Καλώς ήρθατε, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Να ευχαριστήσουμε τους ανθρώπους από την Ορεστιάδα, τον Αντιδήμαρχο, τους συνεργάτες του Δήμου Ορεστιάδας που μας τιμήσανε, το ΕΑΒ, καλά το είπα αυτή τη φορά, το είπα καλά, την Εταιρεία Έρευνας και Ανάπτυξης Βορείου Εύρου, τον κύριο Κασαπίδη που είναι τα μέλη του Επιμελητηρίου και τον κύριο Κασαπίδη που είναι και του Εμπορικού Συλλόγου μέλος, την κυρία Λεγκέτση, τον Γενικό Γραμματέα του Επιμελητηρίου, πρόεδρος του Εμπορικού, εγώ τι είπα, δεν το είπα. Μέλος ΔΣ και πρόεδρος του Εμπορικού. Τον κύριο Μπακαλίδη, τον διευθυντή του ΓΕΜΗ και φυσικά έτσι, όλους εσάς, τον πρόεδρο του Οικονομικού Επιμελητηρίου, του Συλλόγου Οικονομολόγων, του ΤΕΕ. Έχω δει κάποιον? Ναι, αυτό ΤΕΕ επίσης. Καλά. Έτσι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που κάνατε όλα αυτά τα χιλιόμετρα να έρθετε. Όλους εσάς που ήρθατε, όπως τα παιδιά από την Ξάνθη, έτσι, η Γεύση και όλους εσάς που ήρθατε από αλλού, τους ομιλητές μας. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι εύκολο να διοργανώνουμε και να σκεφτόμαστε να κάνουμε πράγματα. Το πρόβλημα είναι όταν δεν στηρίζονται να τα ξαναζητάμε. Έτσι, όσο πιο πολύ υπάρχει υποστήριξη και προσέλευση σε αυτά που κάνουμε, συμμετοχή, τόσο πιο εύκολο είναι μετά για μας να ζητάμε πράγματα και να μας βοηθούν να τα υλοποιούμε. Και φυσικά να ευχαριστήσω την κυρία Λίτσα Παναγιωτοπούλου που με δική της πρωτοβουλία κάνει την τρίτη εκδήλωση Business Transformation Stories. Την κυρία Σόνια Μουσαβερέ, τον κύριο Πάνο Κετικίδη, ο οποίος δεν έχουμε πούμε, είναι εδώ και 3 χρόνια δίπλα μας και με τη Θερμοκοιτίδα και σήμερα σαν ζώνη καινοτομίας, πέρα από αυτά. Και με αυτούς τους χαιρετισμούς, σιγά σιγά να ξεκινήσουμε με το χαιρετισμό του κυρίου Μπακατσέλου, επειδή δεν μπόρεσε να έρθει έκτακτα. Ήθελε όμως πάρα πολύ να είναι εδώ και ζήτησε, αν μπορούμε φυσικά, ήθελε να μας απονείμει ένα χαιρετισμό και έτσι μας έκανε ένα βίντεο το οποίο μέσα από αυτό το βίντεο θα ζητήσει ένα χαιρετισμό. Κύριε Περιφερειάρχα, καλώς ήρθατε. Οπότε, θα ξεκινήσουμε το χαιρετισμό του κύριου Περιφερειάρχη που έχει έρθει. Με τον Πρόεδρο του Επιμελητηρίου να μιλήσω τον Περιφερειάρχη. Καλησπέρα σε όλους, φίλες και φίλοι. Ευχαριστούμε για την παρουσία σας εδώ πέρα, αγαπητοί προσκεκλημένοι. Το Επιμελητήριο Εύρου πιστώ πάντα στις προσκλήσεις εξωστρέφειας και καινοτομίας, νέες πρακτικές, νέες τεχνολογίες. Προσπαθεί να ενδυναμώσει και να εμψυχώσει το επιχειρηματικό κόσμο της περιοχής μας. Γι' αυτό λοιπόν αποφασίσαμε με το Ελληνοαμερικάνικο Επιμελητήριο σήμερα να συνδιοργανώσουμε αυτήν την ημερίδα με όλους και συγκεκριμένους ομιλητές που θα χαρώ και εγώ και θα μείνω να σας παρακολουθήσω, γιατί πιστεύουμε ότι η εξωστρέφεια προτρέχει και προέχει, αν θέλετε, για να μπορέσουμε να είμαστε ανταγωνιστικοί. Ζούμε και αναπτυσσόμαστε και επιχειρούμε καθημερινά σε ένα ανταγωνιστικό περιβάλλον, σε μια φιλελεύθερη οικονομία, η οποία δεν έχει όρια, δεν έχει σύνορα. Και έτσι λοιπόν αυτό που θέλουμε να κάνουμε εμείς στις δικές μας επιχειρήσεις, εδώ τις επιχειρήσεις της Περιφερειακής Ενότητας Εύρου, και δι' αν θέλετε όλες τις περιφέρειες, δεν υστερούν πουθενά. Απέναντίας έχουμε να πούμε ότι στο επιστημονικό υπόβαθρο η Περιφερειακή Ενότητα Εύρου, τόσο αν θέλει με τις εταιρείες υψηλής τεχνολογίας, αλλά αν θέλει και με όλο το επιχειρηματικό κομμάτι που έχει, και αν θέλετε όλα τα τελευταία χρόνια μια αγαστή συνεργασία που έχουμε με όλους τους φορείς, Οικονομικό Επιμελητήριο, Τεχνικό Επιμελητήριο, μια συνεργασία που έχουμε αναπτύξει αυτή τη δυναμική που πραγματικά στην Περιφερειακή Ενότητα Εύρου εκτιμώ και πιστεύω ότι είμαστε σε πάρα πολύ καλό επίπεδο. Βέβαια, αυτό δεν σημαίνει ότι εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Εμείς θα συνεχίζουμε, κύριε Κυριακή, εδώ πέρα να συνεργαζόμαστε, να εργαζόμαστε, γιατί για μας δεν υπάρχει πύχης. Πάντοτε θέλουμε να πετύχουμε το καλύτερο, πάντοτε θέλουμε να κάνουμε συνέργειες. Σε αυτό το πλαίσιο, λοιπόν, είναι και η σημερινή μας ημερίδα. Και θα περιμένουμε να εξειδικεύσουν οι αξιόλογοι ομιλητές όλες τις ενότητες. Θέλω να ευχαριστήσω όλα τα μέλη του ΔΣ για αυτήν την απόφαση που πήραμε για να συνδιοργανώσουμε αυτήν την ημερίδα και εύχομαι καλά αποτελέσματα στη σημερινή μας ημερίδα. Να είστε καλά, καλό απόγευμα. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Θα περάσουμε στο χαιρετισμό του κυρίου Μπακατσέλου. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου στο τρίτο Business Transformation Stories που πραγματοποιείται στο Νομαρχείο Αλεξανδρούπολης στο πλαίσιο της συνεργασίας του Ελληνοαμερικανικού Εμπορικού Επιμελητηρίου και του Επιμελητηρίου Εύρου. Λυπάμαι πολύ που δεν μπορώ να είμαι κοντά σας. Θα ήθελα ωστόσο να ευχαριστήσω θερμά το Επιμελητήριο Εύρου και ειδικά τον κύριο Λεωνίδα Σκελετόπουλο για τη διοργάνωση και την εξαιρετική επιμέλεια στην προετοιμασία της εκδήλωσης, η οποία αποτελεί μια πρωτοβουλία της Επιτροπής Εκπαίδευσης, Καινοτομίας και Επιχειρηματικότητας του Επιμελητηρίου μας. Φίλες και φίλοι, ο ψηφιακός μετασχηματισμός
για τον οποίο πολλής λόγος γίνεται, συνίσταται στην ενσωμάτωση νέων ψηφιακών τεχνολογιών από τους οργανισμούς σε όλες τις λειτουργίες τους, συμπεριλαμβανομένων των εργαλείων που κάνουν χρήση τεχνητής νοημοσύνης. Με αυτόν τον τρόπο, οι επιχειρήσεις εξελίσσονται, ανταποκρινόμενες στις μεταβαλλόμενες συνθήκες της αγοράς και εξυπηρετούν καλύτερα τους πελάτες τους. Τα πλεονεκτήματα δεν περιορίζονται στην καλύτερη εξυπηρέτηση πελατών. Η ολοκλήρωση του ψηφιακού μετασχηματισμού στο επιχειρήν δύναται να δώσει όθηση στην αποδοτικότητα, την ουσιαστική συμπερίληψη και τη χάραξη ορθής στρατηγικής. Η πραγματική ερώτηση είναι πόσο έτοιμες είναι οι ελληνικές επιχειρήσεις να μετασχηματιστούν ψηφιακά, εκτός από το να πάρουν τη μεγάλη απόφαση και να προβούν σε μια αλλαγή τρόπου σκέψης και εσωτερικής κουλτούρας, οι νεοφυείς επιχειρήσεις μπορούν να διαδραματίσουν καταλυτικό ρόλο. Πώς? Βοηθώντας τις μεγαλύτερες εταιρείες στην κατανόηση των νέων τεχνολογιών και στην ενσωμάτωσή τους, με αντάλλαγμα τη βαθιά γνώση της αγοράς που κατέχουν οι παλαιότεροι. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, η σειρά Business Transformation Stories έχει αποδειχθεί μεγάλη επιτυχία, μιας και το αντικείμενό της είναι η ανάδειξη πρακτικών μετασχηματισμού επιχειρήσεων. Αλλά όχι μόνο. Πρόκειται για μια ιδανική ευκαιρία που δίνεται σε όριμες επιχειρήσεις να κάτσουν τρόποτινά στο ίδιο τραπέζι με startups και να ανταλλάξουν σημειώσεις. Σε αυτή την κατεύθυνση θα κινηθούμε και σήμερα. Εκπρόσωποι επιχειρήσεων θα μοιραστούν με το κοινό τις εμπειρίες τους καθώς και τις ενέργειες τις οποίες προέβησαν και επηρέασαν καθοριστικά την ανάπτυξή τους. Χωρίς να μακρηγορήσω περαιτέρω, θέλω να συγχαρώ την πρόεδρο της Επιτροπής, την κυρία Λίτσα Παναγιωτοπούλου, για τη διοργάνωση και να ευχαριστήσω τους χορηγούς της σημερινής εκδήλωσης για την υποστήριξη και την εμπιστοσύνη τους. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Κυρία Παναγιωτοπούλου, άμα μπορείτε, θα θέλουμε να έρθετε. Κάτσε, γιατί εγώ δεν έχω το ύψος του κύριου Περιφερειάρχη, ούτε το δικό σου. Καλησπέρα και από εμένα. Χαίρομαι ιδιαίτερα που βρίσκομαι εδώ. Είναι η δεύτερη φορά στην Αλεξανδρούπολη, αλλά αυτή η φορά είναι πολύ ιδιαίτερη και πολύ μοναδική. Όχι για μένα μόνο προσωπικά, αλλά για όλους τους συνεργάτες που είμαστε εδώ. Ακούσατε τον πρόεδρό μας, που στο μήνυμα και πράγματι λυπάται που δεν είναι εδώ. Το Ελληνοαμερικανικό Εμπορικό Επιμελητήριο, το οποίο διανύει τα 93 χρόνια ύπαρξής του στην Ελλάδα και στη συνεργασία, κυρίως απορτίζεται από επιτροπές, οι οποίες επιτροπές καλύπτουν όλο το φάσμα της κοινωνίας μας σε κάθε έκταση. Είτε είναι φορολογία, είτε είναι νομική επιτροπή, είτε είναι corporate governance, είτε είναι CSR, είτε είναι real estate, ESG. Εγώ είμαι πολλά χρόνια στο επιμελητήριο. Είναι η τρίτη επιτροπή αυτή που έχω δημιουργήσει. Λέγεται εκπαίδευση, καινοτομία, επιχειρηματικότητα, με το πάρα πολύ απλό σκεπτικό ότι χωρίς εκπαίδευση δεν έχουμε ούτε καινοτομία, ούτε επιχειρηματικότητα. Χωρίς καινοτομία δεν έχουμε ούτε εκπαίδευση, ούτε επιχειρηματικότητα και χωρίς τα δύο δεν έχουμε επιχειρηματικότητα. Είναι τώρα ο 14ος χρόνος λειτουργίας της. Είμαι ιδιαίτερα περήφανη γιατί απαρτίζεται από εξέχοντα μέλη της κοινωνίας και παράδειγμα θα έχετε δύο από αυτά, τον κύριο Κετικίδη, την κυρία Μουσαβερέ. Θα είχαμε και το τρίτο που δυστυχώς δεν μπόρεσε να έρθει για κάποια λόγια, για κάποιους πολύ σοβαρούς λόγους. Ασχολούμεθα όχι μόνο με τυπικά θέματα, αλλά κυρίως με ουσιαστικά. Ένα από αυτά έχουμε συνεργασία με όλα τα πανεπιστήμια και τις εταιρείες. Όχι μόνο μέλη του επιμελητηρίου, αλλά και χωρίς να είναι μέλη του επιμελητηρίου. Έχουμε δημιουργήσει μία ομάδα από 8 φορείς, οι οποίοι γυρίζουμε την χώρα
και μιλάμε για innovation και το 25 θα είναι το 6ο innovation που έχουμε και εκτελούμε και οι περισσότεροι από αυτούς τους φορείς είναι πάλι μέλη της Επιτροπής, μέλη του Επιμελητηρίου. Ανάμεσα σε αυτά, πρώτο και καλύτερο είναι η Εθνική Τράπεζα και η Bayer και το Επιμελητήριο και funds κλπ. Και μπορούμε και λέμε τι ακριβώς γίνεται, αλλά δεν είναι αυτό που γίνεται στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Γιατί η Ελλάδα δεν είναι η Αθήνα και η Θεσσαλονίκη. Ελλάδα είναι όλη η χώρα. Και όλη η χώρα, δόξα τω Θεώ, έχει πάρει την άνοδό της. Έχουμε μυαλά παντού. Έχουμε ιδέες, έχουμε λύσεις. Και γι' αυτό το λόγο είμαστε και εδώ σήμερα. Αυτό που σήμερα έχουμε να δούμε και είναι το τρίτο Business Transformation Stories νούμερο 3, το ξεκινήσαμε το 22, έγινε στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη και στη Θεσσαλονίκη εξαιτίας του κυρίου Σκερλετόπουλου συμφωνήσαμε να είναι και εδώ, πράγμα που γίνεται. Και ιδιαίτερα σήμερα είναι πολύ σημαντικό γιατί μέχρι τα δύο προηγούμενα ήταν για τον ψηφιακό μετασχηματισμό και θα σας πω λίγο σε 2 λεπτά παρακάτω. Στο σημερινό αναφερόμεθα και στην τεχνητή νοημοσύνη που δεν ήταν προηγουμένως. Και αυτό θα είναι μια συνέχεια βλέποντας και αν θέλετε τοπικούς παράγοντες. Δεν ήρθαν άνθρωποι από την Αθήνα ούτε από τη Θεσσαλονίκη. Ξέρει το κύριο Σκετικίδης, έτσι, και η κυρία Μουσαβερέ. Αλλά το θέμα είναι ότι τα πάνελς, όπως θα δείτε, είναι τοπικοί παράγοντες. Είναι να δούμε εδώ τι γίνεται και τι πρέπει να κάνουμε και τι εξετάζουμε. Business Transformation Stories είναι 2 πάνελ, θα σας τα εξηγήσει ο κύριος Σκετικίδης, που δέχτηκε ευγενέστατα να αντικαταστήσει την κυρία Μέργου, η οποία θα έκανε αυτό το συντονισμό. Είναι πώς εδρεωμένες επιχειρήσεις και startups που και εκείνες έχουν ξεκινήσει μπορούν και οι μεν δίνουν γνώσεις από τις πολλές εμπειρίες και οι πιο νέες όμως δημιουργούν κίνητρα στις εδρεωμένες επιχειρήσεις, γιατί οι εδρεωμένες επιχειρήσεις δεν είναι πάντοτε τόσο ευέλικτες για να μπορούν να προσαρμοστούν στις καινούργιες τάσεις και απόλυτα. Οι νεοφυείς επιχειρήσεις και αυτές που ήδη έχουν προχωρήσει είναι το μέλλον της χώρας μας. Οι startups είναι εκείνες που θα καθορίσουν τα επαγγέλματα του μέλλοντος. Είναι εκείνες που θα μας ανοίξουν περισσότερο τον ορίζοντα. Μέσα σε αυτό η Επιτροπή έχει κάνει και κάτι ακόμα που βρίσκεται εδώ, γιατί προηγουμένως είχαμε και μία γρήγορη συνάντηση με μέλη της Θερμοκηπίδας για να πούμε πολύ ωραίες ιδέες. Έχουμε βγάλει αυτόν τον οδηγό που είναι ο 3ος οδηγός και αυτή τη φορά τον πρώτο ήταν χορηγός η Εθνική Τράπεζα, δεύτερο ήταν το Χρηματιστήριο Αθηνών. Εδώ είναι η Εθνική Τράπεζα και η εταιρεία Bayer. Και τι κάνουμε? Βοηθάμε αυτές τους νέους επιχειρηματίες, αλλά πολλές φορές και ανθρώπους που είναι ήδη δημιουργημένοι, αλλά θέλουν να κάνουν μια επιχείρηση, δίνοντάς τους πληροφορίες για τις νομικές μορφές που υπάρχουν, τα πνευματικά δικαιώματα, τις πατέντες, πώς μπορούν να αντλήσουν χρήματα και τι μπορούν να κάνουν. Αυτό το έχουμε διδάξει σε όλα τα πανεπιστήμια και σε επιχειρήσεις και κατά αυτόν τον τρόπο τώρα μέσα σε αυτό το κύκλο είναι και η Αλεξανδρούπολης. Έτσι. Αισθάνομαι ιδιαίτερη τιμή και χαρά που είμαστε εδώ. Ευχαριστούμε όλους σας που είσαστε εδώ, γιατί είναι ένα πολύ ωραίο απόγευμα. Θα μπορούσε να είναι κανείς και στη θάλασσα ή πιο έξω, αλλά πιστεύω ότι θα σας ανταμείψουμε με ό,τι πρόκειται να γίνει. Ιδιαίτερες ευχαριστίες στο Επιμελητήριο Εύρου,
Το ελληνοαμερικανικό με το επιμελητήριο έχουμε MOU. Επίσης, η Επιτροπή δημιούργησε μια μεγάλη ευκαιρία και έχουμε και υπογράψει ένα MOU με το Περντού το Πανεπιστήμιο, το οποίο Περντού Πανεπιστήμιο, επί τη ευκαιρία, και αυτό αξίζει να το αναφέρω, έχει κάνει 4 MOU στη χώρα, με το Δημοκρίτιο, με το Μετσόβιο, με το ΕΚΠΑ και με το Πανεπιστήμιο στην Πάτρα, και το 5ο είναι με το ελληνοαμερικανικό, exclusively, για να μπορούν να φέρουμε πλέον τις επιχειρήσεις και τα πανεπιστήμια και τις έρευνες σε απόλυτη επικοινωνία. Έτσι. Επομένως, νομίζω και συζητήσαμε τι μπορούμε να κάνουμε. Θα μπορούσα να μιλάω καμιά ώρα, αλλά stop εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και τον κύριο Σκερλετόπουλο, δεν μπορώ να πω. Ήταν η ψυχή της αυτής της οργάνωσης, αλλά και τους χορηγούς, το είπε και ο πρόεδρος μας, το επιμελητήριο και κυρίως και που μας έχει εδώ, και όλους εσάς, και βέβαια τελειώνοντας, και ελπίζουμε ότι θα ακούσουμε ότι καλά πήγε ο χρόνος σας που είσαστε εδώ. Οπότε νομίζω, κύριε Κετικίδη, έτσι, ευχαριστώ. Καλησπέρα. Εγώ είμαι ο Παναγιώτης ο Κετικίδης. Τώρα σήμερα εδώ είμαι με πολλά καπέλα. Το πρώτο είναι ότι είμαι μέλος της Επιτροπής του Ελληνοαμερικανικού Επιμελητηρίου Εκπαίδευσης, Καινοτομίας και Επιχειρηματικότητας. Είμαι εδώ γιατί ο κύριος Στοψίδης, ο κύριος Κερλετόπουλος και άλλοι καλοί φίλοι εδώ πριν 4 χρόνια με φωνάξαν σαν μέντορα στο Light Hub, το οποίο με τιμήσανε και σαν να μπήκε ένα ωραίο μικρόβιο μέσα μου και αγαπάω τόσο πολύ. Ναι, μεν είμαι από τη Θεσσαλονίκη, αλλά εδώ θέλω να είμαι, έτσι, άρα πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε, κύριε Στοψίδη. Δηλαδή, πραγματικά αυτοί οι άνθρωποι εδώ κάνετε απίστευτα πράγματα που με εμπνεύσατε εμένα. Δηλαδή, εγώ έμαθα από εσάς, έτσι, και το λέω από την ψυχή μου, δηλαδή, δεν είμαι τόσο ταπεινός, έτσι, το λέω και πραγματικά θέλω να είμαι σιγά ο συνάδελφός σας που έχετε, γιατί ξέρω όλη τη δουλειά που κάνει και ο κύριος Στοψίδης και είμαι πολύ περήφανος για αυτό που κατάφερε να γίνει τελικά ο Περιφερειάρχης. Θέλουμε τέτοιους ανθρώπους όπου να μην μιλάμε πολύ, να υλοποιούμε πράγματα. Έτσι, και από τόσο που τον έχω γνωρίσει είναι άνθρωπος της πράξης. Και έτσι γι' αυτό λέω μαθαίνω, έτσι, και από όλους και πολλούς από εσάς εδώ, έτσι. Άρα αυτό είναι τώρα. Ο τρίτος ρόλος που είμαι εδώ, είμαι σαν πρόεδρος της Αλεξάνδρειας Ζώνης Καινοτομίας, που είμαστε κάποιοι από τους sponsors, όπως είναι το Light Hub και το Mindspark. Ήθελαμε εδώ, το πρώτο έγινε στην Αθήνα, το δεύτερο έγινε στη Θεσσαλονίκη, στην Αλεξάνδρεια Ζώνη Καινοτομίας. Φωνάξαμε όλους τους φορείς του οικοσυστήματος, επιμελητήρια, πανεπιστήμια, επιχειρήσεις. Να ξέρετε, χωρίς συνεργασίες δεν μπορούμε να έχουμε καινοτομία. Αν κάποιος έχει μια δεύτερη γνώμη, ελάτε να μιλήσουμε μετά το διάλειμμα για να μου πείτε πώς μπορεί να γίνει, γιατί είμαι άνθρωπος που θέλω να μαθαίνω. Θέλουμε καινοτομία με αλφαγιώτα, όχι καινοτομία με και ενώ, έτσι, θέλουμε αλφαγιώτα να είναι η καινοτομία, και θέλουμε ενεργοποιητές του οικοσυστήματος. Υπάρχει αυτό που λέμε ο όρος τριπλός έλικας, δηλαδή κράτος, κυβέρνηση, ας το πούμε, που είναι η κυβέρνηση από πάνω, οι περιφέρειες και όλα αυτά, είναι τα επιμελητήρια, αλλά επίσης είναι η βιομηχανία και είναι επίσης και τα πανεπιστήμια και τα ερευνητικά κέντρα. Τριπλός έλικας. Ο τετραπλός, γιατί δουλεύουν όλοι αυτοί? Για την κοινωνία. Άρα ο τριπλός έλικας δουλεύει για την κοινωνία, που είναι, αυτή είναι η δουλειά μας. Άρα είμαστε υπάλληλοι της κοινωνίας. Άρα η Αλεξάνδρεια Ζώνη Καινοτομίας, λίγο έτσι που δεν το ακούσατε ποτέ, γιατί να την ξέρετε, έτσι, είναι βασικά τι έκανε το κράτος. Δημιούργησε μια γεωγραφική περιοχή από το αεροδρόμιο της Θεσσαλονίκης μέχρι το κέντρο, όπου εκεί είχαν το όραμα να γίνουν θύλακες καινοτομίας, όπου το κράτος θα ερχόταν να υποστήριζε τη βιομηχανία αλλά και τα πανεπιστήμια, έτσι ώστε, και αυτό είναι το όραμά μας. Δηλαδή λέμε αυτό το λίγο το αμερικάνικο, το scale up Northern Greece, έτσι, δηλαδή αυτό είναι το όραμά μου, δεν είναι η Θεσσαλονίκη, είναι όλη η Βόρεια Ελλάδα, έτσι, να μπορούμε να βγούμε στις διεθνείς αγορές, γιατί η αγορά μας είναι πολύ μικρή, έτσι, 10 εκατομμύρια δεν μπορείς να είσαι βιώσιμος. Άρα αυτό το όραμα που έχουμε βάλει είναι να σκεφτόμαστε παγκόσμια και να ενεργούμε τοπικά. Και γι' αυτό είμαστε εδώ σήμερα.
Ο ένας να μάθει από τον άλλον και να κοιτάξουμε ότι η αγορά μας δεν είναι μόνο το μικρό, η μικρή μας περιφέρεια, η μικρή μας χώρα, αλλά πώς θα βγάλουμε αυτές τις startups από εδώ ή κάποιες, γιατί υπάρχουν από το 98% μικρομεσαίες που έχουμε σίγουρα, 10% είναι διαμάντια. Δεν ξέρουν πώς να βγουν στις διεθνείς αγορές. Και εδώ είμαστε να βοηθήσουμε. Έτσι. Λοιπόν, τώρα, γιατί εγώ, όπως είπε και η κυρία Παναγιωτοπούλου, μπορώ να μιλάω και με κοιτάει, και όταν με κοιτάει θα πρέπει εγώ, γιατί δουλεύω για την κυρία Παναγιωτοπούλου, πρέπει να είμαι τυπικός, έτσι, γιατί τη βλέπετε έτσι γλυκιά, αλλά είναι πολύ αυστηρή. Λοιπόν, άρα η Αλεξάνδρεια Ζώνη Καινοτομίας, και κλείνω με αυτό, προσπαθεί να μαζέψει τους ενεργοποιητές που λέω εγώ του οικοσυστήματος, και ενεργοποιητές δεν είναι μόνο ο τετραπλός έλικας, είναι τα επιμελητήρια, είναι τα εμπορικοί σύλλογοι, είναι οι πάντες όλοι μαζί, να μάθουμε να συνεργαζόμαστε. Σας δίνω και ένα λίγο από το Παγκόσμιο Δίκτυο Καινοτομίας. Ενώ σαν χώρα από τις 123 χώρες είμαστε 42 στη λίστα, μας περνάει και η Βουλγαρία, μας περνάει και λίγο και η Τουρκία, έτσι, αλλά στη συνεργασία μεταξύ επιχειρήσεων και ερευνητικών κέντρων και πανεπιστημίων, που λέτε να βρισκόμαστε? 128. Η Αγγόλα είναι η τελευταία 123. Εμείς είμαστε 118. Είμαστε 5η προς τα κάτω. Αυτό δεν μπορεί να συνεχίσει. Πρέπει να μάθουμε να συνεργαζόμαστε. Πρέπει να εμπιστευόμαστε ο ένας τον άλλον. Αλλά μην περιμένουμε τον άλλον να μας πλησιάσει. Εμείς πρέπει να έρθουμε πρώτα. Έτσι. Και όλοι εδώ είμαστε, γιατί ενώ μιλάω τώρα με βλέπετε και σίγουρα δουλεύει το μυαλό. Λέτε τον εμπιστεύομαι ή είναι λαμόγιο? Πρέπει πρώτα εσύ να δώσεις και μετά να περιμένεις από τους άλλους. Αν σου δώσουν, και αν δεν σου δώσουν, έχει ο Θεός. Να είμαστε χρήσιμοι για την κοινωνία. Άρα η Αλεξάνδρεια Ζώνη τι θέλει να κάνει? Θέλει να κάνει ζήμωση των δύο κοινοτήτων να αρχίσουν να μιλάνε μεταξύ τους, όπου τα πανεπιστήμια και τα ερευνητικά κέντρα να κάνουν εύκολη τη γνώση. Υπάρχει ένας όρος technology readiness level που λέμε το 8, πουλά στην αγορά έξω, να είναι 6, έτσι ώστε να τα πάρει ο κύριος Στοψίδης και άλλοι που είστε επιχειρηματίες εδώ και να το κάνετε εύκολα προϊόν ή υπηρεσία. Αν δεν το κάνουμε αυτό, θα κλαίμε τη μοίρα μας. Άρα αυτό, ναι, εδώ μπορείτε να το κάνετε, γιατί βλέπω έχετε ηγέτες, έχετε ανθρώπους με πολύ καλά μυαλά και νομίζω ότι αυτό μπορείτε να το πετύχετε, και γιατί όχι και η Αλεξανδρούπολη και εδώ η περιφέρειά σας αυτή να είναι πρωτοπόρη. Έτσι. Σε όλους, όπως μπαίνεις σε μια τάξη, έχεις 20 φοιτητές, λες τα ίδια, αλλά ο ένας το πιάνει. Αυτόν θέλουμε. Έτσι. Και εδώ πιστεύω ότι μπορείτε να το κάνετε. Και καμιά φορά λέμε, γιατί μπορεί να γίνει από εδώ? Ναι, μπορεί να γίνει από εδώ γιατί μπορούμε. Έτσι. Λοιπόν, τελειώνω τώρα. Πάω τώρα στο πιο ζουμί, γιατί τους ανθρώπους που φέραμε εδώ να μην τους ταλαιπωρήσουμε άλλους που θα μιλήσουν. Να ξεκινήσω λίγο τώρα με το ρόλο μου σαν μέλος της Επιτροπής του Ελληνοαμερικάνικου Επιμελητηρίου Εκπαίδευσης, Επιχειρηματικότητας και Καινοτομίας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Και είμαστε και εγώ υπερήφανος, αλλά και η κυρία Μουσαβερέ και η κυρία Παναγιωτοπούλου και όλα τα μέλη, γιατί η κυρία Λίτσα Παναγιωτοπούλου δεν σας είπε, στα μέλη είναι όλες οι εταιρείες. Microsoft, Amazon, δεν ξέρω ποιοι, Hewlett Packard, όλοι είμαστε. Δεν είμαστε εμείς οι τρεις που βρεθήκαμε εδώ, έτσι. Είναι οι πάντες στο ελληνοαμερικάνικο που μαθαίνουμε, και αυτό που λέμε πάντα, όταν είσαι ο πιο έξυπνος στο δωμάτιο, άλλαξε δωμάτιο. Γι' αυτό βρίσκομαι και εγώ σε αυτήν την επιτροπή, έτσι, για να ξέρετε, γιατί μαθαίνω, έτσι, να ξέρετε, δεν είμαι και τόσο εθελοντής, έτσι. Λοιπόν, τώρα. Άρα είμαι εδώ σαν μέλος της Επιτροπής. Μαζί θα παρακολουθήσουμε σήμερα το Business Transformation Story, το πρώτο Αθήνα, το δεύτερο Θεσσαλονίκη, το τρίτο Αλεξανδρούπολη, το τρίτο. Θα έχουμε την ευκαιρία να ακούσουμε εταιρείες που έχουν κάνει τα πρώτα τους βήματα στο ψηφιακό μετασχηματισμό, να μοιραστούν τις εμπειρίες τους, να τις φιλτράρουμε εμείς στο μυαλό μας και να πούμε αυτό μπορεί να δουλέψει για εμάς, αυτό δεν μπορεί να δουλέψει. Όλα ξεκίνησαν με κάποιες σκέψεις που είχαμε για το πώς στην Επιτροπή θα μπορούσαν να εφοληθούν μεταξύ τους στο διάλογο οι εταιρείες, αυτές που λέμε όριμες εταιρείες, και οι startups, για να μάθουν μαζί. Κάποια στιγμή φωνάξαμε πριν ένα χρόνο στην Αλεξάνδρεια Ζώνη Καινοτομίας τον Ιτάι Γκριν, ο οποίος είναι αυτός από το Ισραήλ που λέει Innovate Israel και ξέρει την ιστορία του Ισραήλ. Αυτός τι μας είπε? Να σας πω δύο πράγματα που μας είπε. Οι εξυπνότεροι άνθρωποι δεν δουλεύουν για την εταιρεία σας, δουλεύουν για κάποιον άλλον. Άρα να κανονίσετε πώς να τους φέρετε στην εταιρεία σας. Πού βρίσκονται αυτοί? Είναι αυτοί οι startuppers. Δηλαδή, να σας δώσω ένα απλό παράδειγμα, γιατί θέλω να τα καταλαβαίνετε. Πέστε ότι θέλετε να κάνετε ένα τμήμα τεχνητής νοημοσύνης τώρα. Έτσι, έχετε τα χρήματα, παίρνετε 5 τα καλύτερα μυαλά, τους έχετε εκεί. Θα σας πάρει ένα χρόνο να το στήσετε και να προχωρήσετε. Αν πάρετε όμως μια startup από το Light Hub, αν υπάρχει, και τη βάλετε μέσα σε 3 μήνες θα σας δώσει προϊόν. Πολύ απλά πράγματα. Έτσι. Άρα, ένα δεύτερο που μας είπε, και να το θυμηθείτε, ότι στα boards της εταιρείας σας, κατά μέσο όρο είναι 60 χρονών και παραπάνω. Βάλτε και ένα 35 μέσα. Μήπως σας δώσει και μια φρέσκια ιδέα?
Έτσι. Άρα αυτό να δίνουμε χώρο στους νέους, γιατί και από εκεί μπορούμε να μάθουμε και δεν είναι μόνο τα μαλλιά μας και τα χρόνια μας. Έτσι. Άρα, έτσι γεννήθηκε η ιδέα για αυτή την εκδήλωση. Θέλουμε μαζί να φέρουμε στο ίδιο τραπέζι, από τη μια πλευρά εδραιωμένες επιχειρήσεις και από την άλλη νεότερες επιχειρήσεις, startups που τα λέμε στα ελληνικά, οι οποίες όμως έχουν η κάθε μία τη δική τους επιτυχημένη πορεία. Η σκέψη ήταν και είναι να υπάρξει μια ανταλλαγή πληροφοριών και εμπειριών ή πρακτικών τεχνογνωσίας, ώστε να υπάρχει μεταφορά και ανταλλαγή γνώσης. Δύο κόσμοι που είναι πολύ κοντά είναι πολύ μακριά. Καμιά φορά να μην λέμε, έλα μωρέ, αυτοί είναι startup νέοι, δεν ξέρουν. Τι τους χρειαζόμαστε. Ένα τρίτο που μας είπε αυτός ο Ιτάι Γκριν είναι θέμα χρόνου οι μεγάλες εταιρείες ότι θα κλείσουν αν δεν συνεργαστούν με startups. Έτσι, και εγώ όταν γιατί είχαμε μεγάλες εταιρείες που ήρθαν, Αλουμίλ, Κλέμαν και τέτοια που ήταν στο πάνελ όπως εδώ, μετά τον πήραν μαζί λίγο να μιλήσουν στα γραφεία τους και άρχισαν να κάνουν πράγματα. Έτσι τους άλλαξε, γιατί άλλο να τα λέω εγώ και άλλο να τα λέει κάποιος άλλος, ξέρετε πώς είμαστε στην Ελλάδα, από το εξωτερικό, έτσι. Λοιπόν, και παράλληλα τι θέλουμε, θέλουμε να ασχοληθούμε με αυτό που ονομάζουμε, που είπε η κυρία Παναγιωτοπούλου, ψηφιακό μετασχηματισμό, το οποίο είναι το θέμα πολύ επίκαιρο με την τεχνητή νοημοσύνη τώρα, έτσι. Και δεν είναι κάτι που αποσχολεί μόνο τις επιχειρήσεις, αλλά και κάτι που είναι σε θεσμικό επίπεδο αναγνωρίζεται ως ιδιαίτερα σημαντικό. Μάλιστα, αποτελεί θεσμικό στόχο η επιτάχυνση του ψηφιακού μετασχηματισμού των επιχειρήσεων της ελληνικής οικονομίας, όπως μας είπε και ο Πρόεδρος και η Περιφερειάρχης. Τώρα γιατί τον έχουμε εδώ 2 σε 1 και είναι καλό για μας. Λοιπόν, η έννοια του μετασχηματισμού, του ψηφιακού, κατά τη δική μου άποψη, να ξέρουμε πρώτα ότι δεν είναι τεχνολογία. Αν πούμε ψηφιακός μετασχηματισμός και είναι τεχνολογία, είναι λάθος. Πρέπει να καταλάβουμε ότι ο ψηφιακός μετασχηματισμός είναι οι άνθρωποι. Είναι κουλτούρα. Έτσι. Αυτά θα μας τα πούν φυσικά και θα ακούσουμε τους ανθρώπους. Λέω τώρα κάποιες δικές μας σκέψεις. Δεν σημαίνει μόνο να κάνω συναντήσεις με Zoom ή Teams, σημαίνει δοκιμές, αλλαγές στο σύνολο της επιχειρήσεως και πρέπει να αρχίσει από πάνω προς τα κάτω αυτό το κομμάτι. Έτσι. Γιατί αν από πάνω δεν το δώσουμε, δεν θα μπορέσουν οι από κάτω να βοηθήσουν. Ωραία. Μέσα από τις σημερινές συζητήσεις θα έχουμε την ευκαιρία να δούμε πραγματικά best cases, practices, που είμαστε πολύ περήφανοι γιατί βρήκαμε κάποιες από τις καλύτερες επιχειρήσεις εδώ και δεχτήκανε να έρθουν έτσι, και μας δώσαν τον χρόνο τους. Θα δούμε πρακτικές που έχουν υιοθετήσει και πώς αυτά τα έχουν ελοποιήσει. Στη δομή τώρα της σημερινής εκδήλωσης, και να κλείσω γρήγορα γιατί μίλησα πολύ, θα έχουμε 2 πάνελ. Το πρώτο πάνελ θα μιλήσουμε για digital transformation και τεχνητή νοημοσύνη, ενώ στο δεύτερο θα μιλήσουμε για ψηφιακό μετασχηματισμό και το κομμάτι το οποίο έχει να κάνει με workplace, δηλαδή η κυρία Μουσαβερέ θα το συντονίσει αυτό, το πρώτο θα το συντονίσει ο κύριος Σκερλετόπουλος. Δηλαδή, στο δεύτερο μέρος επικεντρωνόμαστε στο workplace transformation ως μέρος του digital transformation μιας εταιρείας. Έτσι, γιατί στο τέλος, όπως είπαν, είναι ο άνθρωπος. Να μην ξεχνάμε, και εγώ να σας πω λίγο για τεχνητή νοημοσύνη που θα μας αλλάξει, θα μας κάνει, θα είναι ανθρωποκεντρική, να ξέρετε. Δεν θα μπορέσει να μας αλλάξει η τεχνητή νοημοσύνη. Θα είναι ένα εργαλείο που δίνουμε στον γιατρό όταν κάνουμε μια εγχείρηση να μπορέσουμε να βγούμε πιο γρήγορα έξω κτλ. Σίγουρα θα είναι ένα πολύ καλό. Πρέπει σίγουρα να προσέχουμε το ηθικό κομμάτι και να κλείνω με αυτό ότι θέλουμε επιχειρηματίες οι οποίοι να είναι sustainable και αθεκτικοί. Sustainable τι σημαίνει? Ο παρονομαστής να είναι αξίες. Με αξίες θα πάμε μπροστά. Γιατί στην Ελλάδα, αυτή είναι δικιά μου τέτοια ερμηνεία, ποτέ δεν είχαμε πραγματικούς επιχειρηματίες, είχαμε εμπόρους. Γρήγορο κέρδος, να πάρω ένα αυτοκίνητο, ένα αμάξι, και δεν είχαμε επιχειρηματίες που θα κρατήσουν για πολλά χρόνια. Άρα αυτό πρέπει να αλλάξουμε την κουλτούρα, εμείς τα καταστρέψαμε, αλλά τουλάχιστον να δώσουμε χώρο στην νεολαία να μπορεί να μας πάει μπροστά. Κλείνω με αυτά, Λεωνίδα, γιατί μπορώ να μιλάω 10 ώρες. Σας ευχαριστώ που καταχράστηκα, να δώσουμε τον χρόνο στις ομάδες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έτσι, και είναι ιδιαίτερη τιμή που επιλέξατε για τρίτη πόλη να γίνει εδώ η εκδήλωση. Τώρα, ένα σύντομο χαιρετισμό λόγω του αντικειμένου και της Ελληνοαμερικάνικο Επιμελητήριο. Θα καλέσω τον Γιάννη τον Βαβία, που είναι ο σύλλογος ο ΑΧΕΠΑΡΣ, που είναι ελληνοαμερικάνικη οργάνωση, να κάνει ένα πολύ σύντομο χαιρετισμό. Καλησπέρα και από μένα. Το τμήμα των ΑΧΕΠΑ της Αλεξανδρούπολης, όπου έχουμε και το πρώτο παγκόσμιο μουσείο των ΑΧΕΠΑ στην Αλεξανδρούπολη. Αν θέλετε, αύριο μπορείτε να προγραμματίσουμε να το επισκεφθείτε κιόλας. Έχουμε την χαρά να έχουμε έναν περιφερειάρχη και ένα επιμελητήριο το οποίο βλέπει αρκετά μπροστά και θέλει την ανάπτυξη του τόπου, όλου του τόπου.
όλου του Εύρου, όλης της περιφέρειας και ιδιαίτερα του νομού Εύρου και ακόμα περισσότερο του Βόρειου Εύρου. Κοιτάξτε, όταν πριν από λίγο καιρό υπογράφηκε μία σύμβαση Τουρκίας-Βουλγαρίας για δεύτερη γραμμή σύνδεσης με τρένο εμπορικής και εμείς το τρένο μας δεν πηγαίνει ακόμα γρήγορα να διασταυρωθεί με αυτή την Ανατολή-Δύση της εμπορικής κίνησης. Όταν το λιμάνι μας είναι μόνο για στρατιωτικό υλικό και δεν αναπτύσσεται και επιχειρηματικά, όταν θέλουμε να αναπτύξουμε, να θωρακίσουμε τον τόπο, η θωράκιση του τόπου, δηλαδή η ταξίδινα τύχη της αρχαίας της Σαλαμίνας που είχε πει η Πυθία, είναι οι επενδύσεις. Να κάνουμε επενδύσεις, όχι φράχτες τόσους πολλούς, καλή είναι και οι φράχτες, αλλά καλό είναι οι επενδύσεις. Οι εταιρείες εδώ, η ανάπτυξη που οραματίζεται τόσο η περιφέρεια όσο οι δήμαρχοι όλου του νομού, όσο και εμείς θέλουμε να βοηθήσουμε, μόνο έτσι θα πάει μπροστά ο τόπος. Μην ξεχνάτε ότι οι Βούλγαροι στο Σβίλεγκρατ νοικιάζουν τα σπίτια των Ελλήνων στο τρίγωνο. Γιατί εκεί τα βρίσκουν με 500 ευρώ, εδώ με 150 στο τρίγωνο. Η Τουρκία αναπτύσσεται. Εμείς ερημώνουμε τα χωριά μας. Εάν δεν βοηθήσετε κι εσείς και το Ελληνοαμερικάνικο Επιμελητήριο και εμείς όσο μπορούμε σαν ΑΧΕΠΑ, δεν θα πάει καλά ο τόπος μας. Ευτυχία λοιπόν που είναι περιφερειάρχης και πρόεδρος του Επιμελητηρίου εδώ και οι δήμαρχοι, όλοι, για να πάει καλά ο τόπος. Γεια σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Βαβία, που ήσασταν σύντομος.